παίζεις με το ματζαφλάρι, ρε. Τώρα σε ένα κατάστημα Win δοκίμασε δωρεάν το υπερσύγχρονο δίκτυό του. Λες, Αϊντε, για μάνα την όπιστε. Δωρεάν δοκιμή δικτύου. Είναι jet, αγαπούλα. Αγαπούλα στον αγαπούλα, αγαπούλα. Προχώρα, ετοιμάσου για δοκιμές. Αφήστε το δήμαρχο, ήρθε ο πρόεδρος. Μετάβολη. Όπα. Στα αγαπούλες ψαρώνουμε όλη την Ελλάδα για τους αυριανούς παικταράδες. Εσύ και ο Κολοτούμπας στο πούλμαν. Χωριανοί, ελάτε όλοι στην πλατεία του χωριού. Ο Αγαπούλας κάνει δοκιμές. Ο παίχτης Οργόνη. Πού είναι τώρα? Οργόνη. Ο παίχτης. Ο παίχτης. Αυτούς τους θέλω. Getting the bus. Μέσα. Πέναλτι. Αυτόν θέλω. Τον διαιτητή. Μεγάλο ταλέντο. Στο πούλμαν. Για να παίξουν πρέπει να τους τάξεις πριν. Για να παίξουν πρέπει να τους τάξω στην Τίνο. Και μετά σας εμπειράζει ο ποιου, Τι θα γίνει με αυτές τις μπάλες? Όπου υπάρχει παράγκα, υπάρχει και καλό ποδόσφαιρο. Τρέχουμε τώρα. Τι σύστημα θα παίξουμε όλους αυτούς, ρε πρόεδρε? Πούλμαν. Το είχα παίξει πριν 10 χρόνια. Νίκας Μανίκας, Λιάς Καραμπαλίκας, Γενικολιάς Βουρδουμπάς Κεντρικόπουλος και μπροστά μόνος του ο Νίκονας. Ωπα ρε μεγάλε. Αλλά... Πρόεδρε, να ανεβώ. Τόσα γίδια έχω μέσα, το προβατάκι μας χαλάσει. Can we come in? Δεν έχουμε χώρο, κορίτσια. Τώρα έχουμε. Please girls. Δεν με διάλεξε μωρέ το γοργοπόδαρό μας, παραπήρε παίχτη από το διπλανό χωριό. Έμπα. Είναι ένα σκάσο. Είμαστε κορυφαίο ποδοσφαιρικό λάμπο. Στα αγαπούλα, εγώ δοκίμασα παίκτες. Εσύ δοκίμασες το νέο δίκτυο της Win. Δοκίμασε δωρεάν το νέο υπερσύγχρονο δίκτυο της Win και ανακάλυψε τις απεριόριστες δυνατότητές του. Παιχτομάζωμα, τέλος. Αγαπούλες, χαμογελάστε. Selfie. Πρόεδρε, έλα να δεις έναν παιχταρά που σου έχω. Δεν τρέχει ο παίκτης έτσι. Το δίκτυο της Win πάει σφαίρα.